Και ξαφνικά έπιασε βροχή, Γιάννη. Εκεί που είχε ήλιο, ξαφνικά άρχισε να βρέχει. Έχει αυτό την ομορφιά του. Γεια σας δω, Γιάννη, Νίκο. Φωτογράφε, τράβαμε μια φωτογράφη. Ξαφνικά έχουμε χειμωνιάτικο καιρό. Λέγε το άλλο, φωτογράφη, φωτοχάλια, με βγάζεις με δύο κεφάλια. Γεια σας δω. Να το κοίτα. Θα ποτίσει και τον καζόν η βροχή. Πώς τι έγινε σήμερα, δεν Γεια σου Αντωνία. Έλα, Χριστίνα, άρχισε φωτογραφίες τώρα, παράτησε. Έλα, ο ένα παπαράτσι να τραβάει.